Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι, το κόκκινο κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις. Ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα. Στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 η ώρα το βράδυ γίνεται ένα περίπου 2 ώρο live παρέα, ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχολογικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Τι έρχεται, τι γίνεται, τι να περιμένουμε, ποιο είναι το θέμα μας σήμερα. Δύο κάρτες. 6 ράβδι, μία νίκη η οποία έρχεται μετά από πάρα πολύ καιρό. Και η αλήθεια είναι ότι ήταν πάρα πολύ πιεστικό το προηγούμενο χρονικό διάστημα και τώρα αυτή η νίκη θα σου φέρει μια τεράστια ανακούφιση και μια αναγνώριση και θα δείξεις εμπιστοσύνη στον εαυτό σου, θα αρχίσεις να νιώθεις μια ασφάλεια με το Βασιλιά Πεντάκτηνων. 9 πεντάκτηνα, 3 κύπελα, μια γιορτή, μια χαρά, 2 πεντάκτηνα αναχωρείς. Κάτι θέλεις να κάνεις, σχεδιάζεις και στα επαγγελματικά σου αλλαγές εδώ, χαμός, σχεδιάζεις πολλά πράγματα, η αλήθεια είναι. Προσπαθείς να πάρεις αποφάσεις ταυτόχρονα για πολλά πράγματα και ζυγίζεις τις επιλογές σου, τέλος πάντων, με έναν τρόπο. Και θα χαρείς με κάτι πάρα πολύ έντονα που θα το μοιραστείς και με κι άλλους γύρω σου ή με ένα άτομο ή με περισσότερα άτομα. Γενικά θα δεις μια υποστήριξη αυτό το χρονικό διάστημα από τον κύκλο, από τον κόσμο, από τον άνθρωπο που σε ενδιαφέρει κτλ. Τώρα, καινούργιο πρόσωπο θα είναι, επανασύνδεση θα είναι ένας βασιλιάς πεντάκτηνων που με πρακτικό τρόπο πια θα τα βάλετε κάτω να δείτε το θέμα εμπιστοσύνης βασικά, γιατί τίθεται ένα θέμα εμπιστοσύνης. Τις περισσότερες φορές βέβαια αυτό το θέμα γίνεται, μας τίθεται. Μας λέει ότι μπορείς να τον έχεις εμπιστοσύνη και έχει άφθονα συναισθήματα για σένα και πρέπει, λέει, να προσέξει περισσότερο, να κάνει περισσότερα πράγματα αυτή τη στιγμή για σένα για να σου αποδείξει αυτή την εμπιστοσύνη που τόσο θέλεις. Γι' αυτό ίσως βρίσκεσαι και στα δύο πεντάκτηνα, για να δεις, να τα ζυγίσεις από εδώ, να τα ζυγίσεις από εκεί, γιατί μπορεί να έχει μπαίνει και κάποιο άλλο άτομο στη ζωή σου και να δεις και εκεί τι επιλογές έχεις. Γενικά ετοιμάζεσαι ένα ταξίδι να πας ή κάποιος άλλος ετοιμάζεται ένα ταξίδι να κάνει. Είσαι σε μια φάση ξεσηκώματος τώρα αυτό το χρονικό διάστημα. Κάτι θα σε χαροποιήσει έντονα τέλος πάντων, που αυτό θα επηρεάσει και τα επαγγελματικά σου, ιδιαίτερα αν είσαι σε φάση να κάνεις κάτι δικό σου που να σε φέρει μια οικονομική ανεξαρτησία. Αν θα το κάνεις αυτό, λέει, θα αποδώσει, γιατί θα βάλεις πολύ υψηλά στάνταρ για σένα και καλά θα κάνεις και οι προσπάθειες λοιπόν, όπως είπα, θα έχουν μια επιτυχία για σένα, η οποία επιτυχία θα την έχεις πληρώσει όμως στο παρελθόν πάρα πολύ ακριβά. Για πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Άρα έχουμε αλλαγές στα οικονομικά σου και στα ερωτικά σου και σε θέματα που έχουν να κάνουν και με την κοινωνικότητά σου. Ο Ιεροφάντης λέει εδώ ότι ο Ιεροφάντης είναι ο ιερέας, είναι η πνευματικότητά σου, είναι οι θρησκευτικές πεποιθήσεις σου, είναι η εκπαίδευση, είναι ο Ταύρος που έχουμε εδώ τώρα αλλαγές στο ζώδιο αυτό, μια σταθερότητα θα αρχίσει να νιώθει και αυτό το ζώδιο μετά από πάρα πολλά χρόνια. Τώρα λοιπόν η ενέργεια του Ταύρου μας δίνει, θα νιώσουμε μια σταθερότητα για να κάνουμε βήματα, ξαναλέω, στα επαγγελματικά και στα ερωτικά μας. Η ενέργεια λοιπόν αυτή είναι ότι έχεις σύμβαση με το άτομο που σε ενδιαφέρει, άνωθεν σύμβαση, από την οποία έχετε εκπαιδευτεί και οι δυο σας, γιατί πράγμα, για να πείτε τις αλήθειες σας παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί στο παρελθόν εδώ υπήρχαν ψέματα. Ψέματα, δηλαδή δεν υπήρχε καθαρότητα και τώρα τα πράγματα, λέει, άλλαξαν. Κάποιος θέλει να σου πει την αλήθεια, συγκεντρώνεται πάνω σε αυτό και εδώ θα βιώσεις επιτυχία. Δηλαδή θα δικαιωθείς σε μία αλήθεια που θέλεις να ακούσεις, όχι γιατί θες να την ακούσεις, γιατί θα πρέπει να υποθεί αυτή η αλήθεια. Για τον Άσο Κυπέλων, δύο άσοι στη σειρά και ο Ιεροφάντης προστασία στην αγάπη, στο λόγο,
σε όλα μία προστασία βλέπω εδώ πέρα. Τι ωραία, συνταρακτικό. Συγκεντρώνεσαι λοιπόν με τις ιδέες σου, αλλαγές εδώ, χαμός, την αγάπη σου γίνεται μία προσφορά μέσα από αφυπνήσεις. Κάποιος λοιπόν ή κάποια αφυπνίζεται σε ό,τι αφορά τη δική σου αγάπη. Βλέπει ότι έχει τελικά πολύ βαθιά συναισθήματα για σένα και θέλει να σου κάνει μία πρόταση που θα γίνει μέσω από επικοινωνίες. Δύο κύπελα, εντάξει, η κάθε κάρτα είναι συγκλονιστική. Κάποιος βλέπει τελικά ότι η αγάπη του για σένα είναι πολύ περισσότερη από ότι η απόσταση και βλέπεις παρόλο ότι στο παρελθόν που είμαστε, βλέπεις εδώ τις συγκρούσεις που είχατε, τώρα αυτός ο άνθρωπος προσπαθεί με όσες δυνάμεις του έχουν μείνει να αποτίσει το συναίσθημα, το νερό είναι το συναίσθημα στα χαρτιά, το έχω πει πολλές φορές. Του έχουν μείνει κάποιες δυνάμεις και είναι σαν να λέει ότι τα έκανα που τα έκανα μαντάρα, δεν ξέρω αν έχει απομείνει κάτι από σένα, γι' αυτό σου λέει εσύ περιμένεις εδώ, αυτό το άτομο δεν το γνωρίζει και προσπαθεί, θα προσπαθήσει τουλάχιστον με αλήθειες και όλα αυτά που σου είπα, να ξαναγεννηθεί αυτή η αγάπη με μία σύνδεση που θα εισπράξετε εσείς το σεβασμό αυτού του ανθρώπου, μάλιστα, περίμενε, και με τα 5 ξύφη θα είσαι σε μία φάση άμυνας εσύ, πρόσεξε, γιατί θα φοβάσαι και θα σκέφτεσαι ότι μπήκε μια αλεπού στο παρελθόν και διέλυσε μια φορά το σπιτικό σου και αυτό το άτομο ήταν σαν να λέμε πέρα έβρεχε, αλλά εσύ τώρα προσπαθείς και μπορείς να προστατεύσεις πολύ καλύτερα αυτό που τώρα πια το έχεις πιο γερό. Άρα στο παρελθόν ήσουν λίγο μπόσικια κι εσύ εδώ, βλέπεις εδώ το κοτόπουλο με την αλεπού, το έχουμε πει σε πάρα πολλά ανοίγματα αυτό. Μάλλον αυτή η αλεπού, η πονηρή, η κουτοπώνηρη που λέω εγώ πολλές φορές, πρόλαβε και σου είχε κάνει μια πολύ μεγάλη ζημιά με πισόπλατες μαχαιριές παρακαλώ. Με τα 5 ξύφη έχει να κάνουν και με άτομα που ίσως γνωρίζεις εσύ και εκεί είναι να δεν το περίμενες, εντάξει, για να δούμε τι άλλο λες. 5 πεντάκτηνα, το άτομο αυτό με ένα άλλο άτομο που συζητάει για σένα νιώθει, λέει ότι είναι μόνος του, παγωμένος, δεν νιώθει καμία ασφάλεια πουθενά. Είχα χάσει, λέει, την πνευματικότητά μου. Ένα πηγάδι που βλέπουμε ότι από μέσα αρχίζουν και βγαίνουν πράγματα, εμφανίζονται αυτά που ήταν κρυμμένα. Κάποιος εδώ προσπαθεί να κρυφτεί για κάποια λάθη που έχει κάνει. Ένας χαμός γίνεται εδώ. Οικονομική αστάθεια επίσης έχει αυτό το άτομο. Αυτό ακριβώς μου έβγαινε και χθες στο live. Ακριβώς αυτή η πληροφορία. Τα 5 πεντάκτηνα βγαίνουν τελευταία πολύ. Μάντα, σου εφιστώ την προσοχή σε κάποιες κάρτες, γιατί είναι αυτές που παίζουν πολύ, είναι η ενέργεια που παίζει πολύ αυτό το χρονικό διάστημα. Αυτό το χρονικό διάστημα λοιπόν ο άνθρωπος σε ενδιαφέρει, νιώθει μόνος του, έχει μία αγωνία, δεν έχει διάθεση καθόλου ούτε για δουλειά ούτε για πουθενά. Κάποιος ίσως να τον παρακαλάει να πάει για δουλειά. Μπορεί να έχουν θέματα, είπαμε, και στο σπίτι αυτά τα άτομα και εσύ με την αυτοκράτηρα. Εδώ έχεις ανέβει, εδώ. Η αλεπού βλέπεις φεύγει σιγά σιγά, ο άλλος έρχεται, τη διώχνει ο ίδιος την αλεπού. Δηλαδή τη διώχνει κακήν κακός και εσύ είσαι εδώ που με το χεράκι σου λες ότι εγώ έχω αποφασίσει. Έχεις αποφασίσει λοιπόν εσύ και καλά έχεις κάνει και όπως βλέπεις σας ενώνει ένα δέντρο από πίσω που είναι το δέντρο της ζωής σας. Βλέπεις εδώ ότι ζητάς την αλήθεια. Η αλεπού τη βλέπεις εδώ είχε κάνει ζημιά, τώρα όμως φεύγει προσπαθώντας να περισσώσει ό,τι μπορεί να περισσώσει από την κακή εικόνα που είχε, αλλά δεν σώζεται τίποτα για αυτήν, έχει κάνει κακό. Νάτι Αλεπού που τον είχε βάλει αυτόν τον άνθρωπο σε πολλές σκέψεις για σένα, έχει πει πολλά, αυτή η Αλεπουδίτσα στο αυτάκι αυτού του ανθρώπου, που τον έφερνε πάντα σε μία, πώς να το πω, εσωτερική διαμάχη. Είναι σαν να του έβαζε λόγια για σένα
ήξερε πώς πρέπει να μιλήσει αυτή η Αλεπού, ήξερε τι τον ενοχλούσε αυτό τον άνθρωπο και έλεγε και το δημιουργούσε μία σύγχυση σε ό,τι αφορά την αγάπη. Παίρνει λοιπόν τις αποφάσεις του. Εσύ με την Βασίλισσα των Ράβδων τώρα κοιτάς, παρακολουθείς τις εξελίξεις. Μπορεί να παρακολουθείς και τον ίδιο με έναν τρόπο, γενικά όμως είσαι στη δύναμή σου. Αυτό μπορώ να σου το προσάψω και να στο προσάψω με πολύ καλή ενέργεια. Είσαι στη δύναμή σου, η φλόγα μέσα που έχεις για αυτόν τον άνθρωπο δυναμώνει και λες ότι περίμενα αρκετό χρόνο και τώρα ήρθε η ώρα να δείξει οποιαδήποτε κίνηση θα κάνει. Τώρα θα το δω εγώ, λες. Είπαμε θα βάλεις και τα όρια εδώ πέρα. Δύο κρυαρίνες εδώ που είπαμε όλα είναι εκεί τώρα, στο κρυό, όλοι οι πλανήτες εκεί. Είσαι λοιπόν φουντωμένη, είσαι παθιασμένη, άρχισες να δυναμώνεις έντονα, μετά είπαμε από πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα στασιμότητας, έτσι. Αυτό το θυμάσαι και το ξέρεις γιατί το έζησες. Αυτή τώρα η Βασίλισσα δείχνει πάρα πολύ εμπιστοσύνη στον εαυτό της και δεν δείχνει εμπιστοσύνη στις φίλες της. Εντάξει, θα έχει το λόγο της. Εσύ είσαι αυτή, έτσι. Και τώρα γίνεσαι πιο αισιόδοξη με ό,τι συνεπάγεται με τη λέξη ζωή. Οπότε βλέπεις και τα χαρίσματά σου και είσαι σε μία φάση επίσης που σου είπα λίγο πριν, ρε παιδί μου, να ψαχτείς για καινούργια όνειρα, δηλαδή κάνεις πολλά όνειρα τώρα και με τους 10 ράβδους μας λέει το άτομο που σε πρόδωσε ότι δεν μπορεί να αντέξει πια το βάρος του χωρισμού σας, αλλά έχει πληγωθεί ή θα τον δαγκώσει αυτό το φίδι που είχε τυλιχτεί πριν σε εσάς, τώρα τυλίγεται σε αυτόν τον άνθρωπο και καταλαβαίνει το δηλητήριο που έστασε για σας ότι τελικά ήταν λόγια. Τέλος πάντων δεν την αντέχει αυτήν την ενέργεια που έχει πάνω του. Αυτό το φίδι λοιπόν το δηλητηρίασε και αυτόν τον άνθρωπο. Κάνει προσπάθειες λοιπόν να ξαναανασκουμποθεί που λέω, αλλά είναι πάρα πολύ κουρασμένος, πάρα πολύ και λέει ότι, σαν να λέει ότι δεν αντέχω άλλο, περνάω πάρα πολλές δοκιμασίες τις οποίες δεν μου αξίζουν. Μάλιστα αυτό το σύμπαν είπαμε ότι όταν σου επιστρέφει κάτι, σου επιστρέφει με πολύ σκληρό τρόπο. Με τους 3 ράβδους λοιπόν προσπαθεί να σκεφτεί ένα κοινό μέλλον, οργανώνει το μυαλό του μέσα σε όλο αυτό το χάλι που έχει, προσπαθεί να οργανώσει το μυαλό του, πάλι θα σου μιλήσω για ένα ταξίδι και γενικά λέει ότι προσπαθεί να πάρει κάποιες αποφάσεις, εν μέρει τις είχε επαρμένες από πάντα, έτσι, αλλά τώρα προσπαθεί λίγο έτσι να το εξελίξει αυτό και να δείξει περισσότερη εμπιστοσύνη για το μέλλον, ότι αυτή η σχέση που είχατε μπορεί να ξανααναπτυχθεί. Εδώ θα δούμε τώρα τι γίνεται. Εσύ λοιπόν με τον άσο πεντάκτηνων δίνεις ευκαιρία, είσαι ανάμεσα στους δύο άσους, αλλά με τελείως διαφορετική σκέψη. Τώρα η σκέψη σου είναι σταθερή, δεν παρεμβαίνει τίποτα στο μυαλό σου. Εσύ λες θα δώσω ευκαιρία, αλλά το σχέδιο πρέπει να είναι και των δυο μας και θα ακολουθήσουμε και οι δύο ένα δρόμο. Έχεις βγάλει 3 από τους 4 άσους, ρε εσύ, μπράβο σου. Λες ότι σου δίνω μία ευκαιρία, αλλά εγώ θέλω σταθερότητα και ευημερία. Αυτό, τελειώνει εκεί. Δεν κάνεις, δεν λες μήπως γιατί και πώς και να το δούμε. Όχι, λες θέλω αυτό και αυτό. Για να δούμε αυτό τι λέει. Θέλει, λέει, να κάνετε καινούργια αρχή. Τη δέχεται λοιπόν την ευκαιρία, τη δέχεται γιατί τη ζητάει, γι' αυτό και τη δέχεται, αλλά είναι αποφασισμένος όπως βλέπεις, παίρνει απόφαση και λέει ότι ναι, πιστεύω και εγώ ότι έχουμε όλες τις δυνατότητες να κάνουμε κάτι καινούριο, δημιουργικό, με έμπνευση, θέληση και βλέπει την εξέλιξη, πάρα πολύ ωραία. Η εξέλιξη είναι ότι η αλεπουδίτσα θα κρυφτεί πάλι στη φωλιά της, γιατί την έχεις βάλει στο κατόπι εσύ, όπως βλέπεις εδώ, την έχεις πάρει στο κατόπι και τώρα πια, ενώ πριν αν θυμάσαι σε είχε βρει μπόσικια, δες τώρα τι ωραία που την περιμένει στη γωνία με τα 4 ξύφη. Γιατί είπαμε τα ξύφη είναι το μυαλό και τώρα έχεις ξεκουραστεί, τα έχεις βάλει κάτω. Τα έχεις, τα έχεις συγκεντρώσει όλα και έτσι μπορείς να προστατεύσεις τον εαυτό σου. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και με τα 9 ξύφη έρχεται αυτό το άτομο πίσω, το άτομο που μας ενδιαφέρει.
πολύ μετανιωμένο, με πάρα πολλές τύψεις, κάποιος το σμπρώχνει γι' αυτό, γιατί μπορεί να το ρίξει και στο ποτό το άτομο αυτό, βέβαια. Δηλαδή μπορεί να, εδώ μας λέει ότι, ε, πώς το λένε, τον βλέπει σε μια κάκιστη στάση ζωής αυτή τη στιγμή, να τα έχει παρατήσει όλα, να μην προσέχει τον εαυτό του, να άφησε γένια πολλά. Γενικά έχει μια κατάσταση που κρύβεται γιατί ντρέπεται, προσπαθεί να κρυφτεί από όλους και από όλα γιατί ντρέπεται για αυτά που έχει κάνει ή φοβάται να μην βγουν στην επιφάνεια αυτά που έχει κάνει και ντρέπεται για αυτά. Το θέμα είναι όμως ότι βρίσκεται σε μια πολύ αδύναμη θέση, δεν κοιμάται καθόλου και οι σκέψεις του είναι άστα να πάνε υπερβολικές και είναι και σε απόγνωση. Γι' αυτό είναι εδώ πέρα, επειδή δεν ξέρει εσύ τι σκέφτεσαι, στα δύο ξύφη που είναι η κεντρική σου κάρτα, δεν ξέρει τι σκέφτεσαι. Λέει ότι δεν έχω όλες τις πληροφορίες, λέει αυτό το άτομο. Σε τι φάση μπορεί να είσαι εσύ, καταλαβες. Μάλιστα. Τα 9 πεντάκτηνα που είναι η κεντρική κάρτα μας μιλούν για μια κατάσταση που είναι σαν να λες ότι εγώ τόσο καιρό και έμαθα και στείνω τον εαυτό μου και περιμένω. Είναι σαν να λες ότι εγώ σε περιμένω γιατί ξέρω ότι θα έρθεις, από κάτω είναι η δικαίωση καθόλου τυχαία, για να περάσουμε αυτή την πύλη, από την οποία όμως περιμένω να δω και τι εκπαίδευση έχεις κάνει εσύ. Γιατί εσύ τώρα, αυτός δηλαδή, εσύ ξέρεις, αυτός όμως περιμένεις να δεις. Παρακολουθείς την κάθοδο αυτού του ανθρώπου και θα μάθεις με έναν τρόπο αυτό που σου είπα και για τις τύψεις, θα μάθεις ότι πίνει, θα μάθεις ότι τάχα μου διασκεδάζει, το έχουμε πει και αυτό πολλές φορές, τάχα μου, μαζεύεται κόσμος γύρω του γιατί κερνάει, Γιάννης πίνει, Γιάννης κερνάει. Θέλει παρέα λοιπόν και με αυτόν τον τρόπο μαζεύονται γύρω-γύρω άτομα. Όμως, εμείς κοιτάμε το εξής, τα 5 πεντάκτηνα που είναι χάλια, εδώ ο Ιεροφάντης που προσπαθεί να σας προστατεύσει και τους δύο, είναι λίγο σκεπτικός του τύπου ότι αυτός ο άνθρωπος λέει γιατί δεν έχει μυαλό ρε παιδί μου, πώς το πω, τι είναι αυτό που τον κάνει να παρεκτρέπεται, να σκέφτεται πονηρά ή και για την Αλεπού ακόμα. Εάν έχει ζητήσει βοήθεια λοιπόν από κάποιον πνευματικό, κάνει πολλή δουλειά, δεν το βλέπει επιπόλαια να πει έλα μωρέ, ας κάνω ένα διάβασμα ας πούμε. Όχι, όχι. Κάθεται και μελετάει πραγματικά τι και πώς σας φέρνει ως εδώ. Γιατί πάνω σας πέφτουν ξύφη, τα οποία δεν υπήρχε λόγος να υπάρχει αυτό το πράγμα. Ήσασταν, ας πούμε, σε εισαγωγικά καλά, δεν είχατε κάτι να χωρίσετε μεγάλο. Άρα αυτοί που ήρθαν γύρω σας ήθελαν να χωρίσουν εσάς, γιατί αυτοί θέλαν κάτι από αυτόν τον άνθρωπο ή από σένα. Το θέμα είναι ότι εσύ μου αρέσεις πάρα πολύ, γιατί στο παρελθόν μου έβγαζε συνέχεια τη Βασίλισσα Νερού και τώρα μου βγάζεις την Αυτοκράτηρα και τη Βασίλισσα Ράβδων. Πολύ αποφασισμένη, με πάρα πολύ πάθος στη ζωή σου, να κάνεις καινούργια όνειρα. Τώρα ξεκινάς λοιπόν τα όνειρά σου και δεν είναι τυχαίο που γίνεται τώρα στην εποχή του κρυού. Χρόνια σας πολλά κρυοί. Δεν είναι καθόλου τυχαίο γιατί είπαμε ότι τώρα σιγά σιγά αρχίζουν και ορθοδρομούν. Πλανήτες από εδώ, πλανήτες από εκεί, ο Δίας γυρίζει στον καρκίνο που βγήκε και ο Άσος των Κυπέλων εδώ. Κάποια δώρα με τον Άσο Πεντάκτηνο περιμένουμε, καθυστερημένα καθυστέρησαν, μπερδευτήκαν στη διαδρομή. Πρόταση γάμου, Άσος Πεντάκτηνο, πρόταση η οποία εκεί θα δεις και την σταθερότητα αυτού του ανθρώπου με μία προσφορά που μπορεί να σας φέρει και συνεργασία και αυτό βγαίνει τελευταία πάρα πολύ. Να συνεργαστείτε και να δεθείτε ακόμα περισσότερο και σε κάτι επαγγελματικό που να το κάνετε ρε παιδί μου ένα κοινό όνειρο, στόχο κτλ. Που θα έχει επιτυχία. Εμένα μου αρέσει αυτή η κάρτα εδώ με τα 4 ξύφη που σου είπα πριν ότι αφού άρχισες να ηρεμείς και να αγαπάς πολύ τον εαυτό σου και με τα 2 κύπελα να πεις ότι ναι παλεύω, δηλαδή είσαι αποφασισμένη πάρα πολύ για αυτή τη μάχη. Από εκεί και πέρα λοιπόν παίρνεις την κατάσταση στα χέρια σου και βάζεις την Αλεπού, βλέπεις το δέντρο ζωής πάλι. Αυτή η Αλεπού σε είχε ρημάξει, να σου το πω, είχε ρημάξει το σπίτι σου, το βιό σου. Τώρα όμως λες ότι είμαι σε φάση να προστατεύσω οτιδήποτε έχω χτίσει
ηχτίζω και έτσι αυτή τη φορά θα είσαι πιο έτοιμη από ποτέ να προστατεύσεις εσένα, την οικογένειά σου και οτιδήποτε αυτή η Αλεπού θα μπορούσε να κάνει. Μαζεύεται λοιπόν, δες την εδώ πριν πόσο χαμογελούσε, πόσα πέτυχε αυτή, χαρές εδώ, πασχαλιές εδώ, δες εδώ γέλια, εσύ δεν μπορούσες να κάνεις πολλά, γιατί το άτομο που σε ενδιαφέρει αλλού κοιτούσε, πέρα βρέχει που λέμε, αλλά τι έκανε αυτή η Αλεπού, έβγαλε και τα μάτια αυτού του ανθρώπου που κοιτούσε αλλού όταν εσύ υπέφερες. Άρα, εδώ τώρα το δάγκωμα αυτό του φιδιού, που τον είχε στο κόρφο του αυτό το άτομο, δηλαδή έβαλε ο ίδιος τον εχθρό στον κόρφο του. Τώρα λοιπόν αυτό το δάγκωμα τον αφήνει σε μία φάση που λέει ότι του έβαλε περισσότερα βάρη, του δημιούργησε πάρα πολλές ευθύνες, ειδικά απέναντί σου. Αυτός ο άνθρωπος νιώθει πολύ άσχημα για το χωρισμό σας, πάρα πολύ άσχημα, γιατί επειδή είστε και πάρα πολύ ισχυρή προσωπικότητα, εξαιρετικά ισχυρή προσωπικότητα, γι' αυτό τώρα μου κάνει εντύπωση που στο παρελθόν είχατε πέσει πολύ. Βέβαια υπάρχει δικαιολογία, είπαμε, των πλανητών, μέσα από τα οποία έπρεπε να πάρουμε τα μαθήματά μας όλοι και αυτό μπορεί να μας έβαλε κάποια στιγμή σε μία αδύναμη θέση. Έτσι λοιπόν όλα αυτά δεν μπορούν να οδηγήσουν μέσα από όλη αυτή τη γνώση, γιατί μου έβγαλες και πολλά πεντάκτηνα, δεν μπορούν να οδηγήσουν παρά μόνο σε κάτι προστατευμένο, ειδικά με τον άσο ξυφών, το σπαθί του Αρχαγγέλου εδώ πέρα, για να πάρεις τη βασιλεία σου πίσω, την αυτοκρατορία σου. Βλέπεις εδώ κρατάει το στέμμα ο άσος των ξυφών, το στέμμα μπαίνει στο κεφαλάκι σου, μια αυτοκράτηρα η οποία ανεβάζει τρομερά τη φιλική της ενέργεια, μια αυτοκράτηρα που δημιουργεί εγκυμοσύνες εδώ, χαμός, θα γίνεται πάρα πολύ, ή γίνατε, τέλος πάντων είστε σε, σε ένα τέτοιο μοντ, που τώρα πια φροντίζετε με τον καλύτερο τρόπο τον εαυτό σας. Αυτό είναι που με ενθουσιάζει εμένα, αυτή η δυναμική. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια. Για πάμε να ρωτήσουμε κανένα δυο ερωτησούλες εδώ. Αυτός μας λέει ότι είναι σε διλήμματα. Ακόμα προσπαθεί η Αλεπού να κάνει κάποια τελευταία λάθη. Όμως το σύμπαν μας λέει ότι θέλει να είστε μαζί. Θέλει να είστε μαζί και να γυρίσει ο τροχός, να έρθει ο τροχός της τύχης πάνω στον άσο των κυπέλων, να ενωθείτε. Εδώ πέρα υπάρχουν και παιδιά, οικογένειες κτλ. Να κάνετε μία καινούρια αρχή, κάτι που το προσδοκάτε και οι δυο σας όμως, έτσι, γιατί εδώ οι απαντήσεις έχουν να κάνουν και με τους δυο σας. Πάμε να δούμε λίγο την αυτοκράτηρα εδώ, για να δούμε. Η αυτοκράτηρα ήρθε η ώρα να δει το μέλλον της και καλά κάνει. Κοιτάς ένα μέλλον λοιπόν μπροστά σου, δες εδώ μπροστά σου, κοιτάς το μέλλον σου πολύ δυναμικά, για να δούμε. Επειδή λοιπόν ανέβασες όλη σου τη θηλυκή ενέργεια, ο Κύριος αυτός σε σκέφτεται συνεχόμενα, δεν υπάρχει, τι να σου πω τώρα, το κάθε δευτερόλεπτο. Στη δουλειά του που σου είπα ότι δεν έχει το μυαλό να δουλέψει παντού. Σε σκέφτεται, βλέπεις και από πάνω βάζει, είναι αυτό που λέμε ρε παιδί μου, σκέφτεται αν θα δεχτείς την αγάπη με τα δύο κύπελα, σκέφτεται πόσο σεβασμό του βγάζεις και επίσης λέει ότι τον έλκεις πάρα πολύ. Μάλιστα. Πάνω στον άσο το ξυφό να δούμε εδώ τι βγαίνει τώρα, είπαμε έχουμε κάποιες αλήθειες εδώ. Εδώ θα κάνετε μία συμφωνία τώρα πια, έτσι πως θα τα βρείτε, θα είναι σε τύπου συμφωνία. Με τα δύο κύπελα που είναι η αγάπη σας, εδώ βάζει το χέρι του ο Θεός και σας δίνει αυτή την αγάπη που όπως είδες τη θέλει το σύμπαν και είναι είστε έτσι πως έχετε εξελίσσεστε τώρα, είναι σαν να γίνετε κάτι τέλειο και πάνω στον άσο πεντάκτηνων βγαίνει το κάρμα σας, η καρμική σας σχέση, που είχε παγώσει, είπαμε, για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα για κάποιους, αλλά αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε εξέλιξη όλο αυτό. Για να δούμε εδώ με την Αλεπού τι γίνεται, γιατί την περιμένεις εσύ στο κατόπι, έχεις κάνει πάρα πολλή δουλειά με τον εαυτό σου για να μπορείς να ανταπεξέρχεσαι στις αλεπούδες της ζωής, γιατί δεν είχες μόνο μία αλεπού στη ζωή σου, εντάξει, εδώ βλέπουμε ότι ήταν και αρκετούτσικες, αλλά
Και ήταν, ξαναλέω, και κάτι σαν φίλη μία. Τέλος πάντων. Λοιπόν, 5 πεντάκτηνα. Νιώθει μόνο του το αγόρι, παγωμένο. Περνάει την πιο δύσκολη φάση στη ζωή του, για να δούμε. Για σένα. Βλέπεις, πέφτεις εσύ εδώ. Όλο αυτό το περνάει για σένα. Μισό δευτερόλεπτο. Με τους 10 ράδους λοιπόν επάνω του προσπαθεί να ξεφύγει από την Αλεπού ο ίδιος. Αχ, τι ωραία μούστρωσε, πάρα πολύ ωραία δες εσύ. Εσύ με αυτόν κοιτιέσαι, κοιτάτε το μέλλον σας, το σύμπαν σας θέλει μαζί. Όταν σας ένωσε είχατε θέματα, πολλά. Φοβίες, ανασφάλειες και όλα αυτά. Σας ένωσε, δεν μπορούσατε να διαχειριστείτε κάτι τόσο μεγάλο. Όμως αυτό το άτομο σε σκέφτεται πάρα πολύ, εσύ σκέφτεσαι ότι μπορείτε να έχετε ένα κοινό μέλλον. Αυτά που σας ενώνουν γύρω-γύρω είναι τα δώρα από το σύμπαν, είναι οι συμφωνίες που θα κάνετε, η οικογένεια που θα κάνετε, η οικογένεια που θα ενωθεί. Είναι ένα ζευγάρι το οποίο χρειάστηκε να κάνει πάρα πολλή δουλειά με τον εαυτό του για τους γύρω ή και για τον ίδιο του τον εαυτό και σε ό,τι αφορά εσάς. Πολύ ωραία. Ο Ιεροφάντης εδώ, για να δούμε. Ο Ιεροφάντης είπαμε είναι και γάμος εδώ, αλλά για να δούμε τι πέφτει πάνω του. Παλεύει τον κλέφτη ο Ιεροφάντης, παλεύει την Αλεπού, αλλά είπαμε η Αλεπού μας είχε κάνει μια ζημιά και του είχε κάνει με ανταγωνιστικό τρόπο, σε ζήλευε. Δεν είχε θέμα με αυτόν, εσένα ζήλευε. Ή τέλος πάντων αυτό που είχε σαν... εσύ σαν ενέργεια, ρε παιδί μου, ήθελε να είναι στη δική σου θέση, να το πω έτσι, αν δεν σε ήξερε. Πάμε 5 ξύφη και εδώ την πολεμάς αυτήν αρκετό καιρό τώρα. Βασικά πολεμάς Αλεπούδες αρκετό καιρό τώρα και είσαι σε μία φάση, λες ότι είσαι τώρα στην ουρά. Φτάσαμε τώρα στο τέλος. Δηλαδή πήραμε μαθήματα, μπλοκάραμε, η ζωή μας ήταν μπλοκαρισμένη, δεν έβλεπες κάποια διέξοδο, το ίδιο και ο άλλος. Πάμε να δούμε λοιπόν με τους 3 ράδους και οι 2 έχετε στόχους, εσείς βασικά λέτε ότι εγώ έχω πάρει τις αποφάσεις μου, τις έχετε πάρει, καλό αυτό, για το σπιτικό μου και για την ευτυχία μου. Ο άλλος μας λέει ότι νιώθει τύψεις για όλα αυτά που έχει κάνει. Και φέρθηκα, λέει, πάρα πολύ ανώρημα, αλλά εγώ θέλω την σχέση μας, δηλαδή επιμένει αυτός ο άνθρωπος ότι θέλει τη σχέση σας, που η σχέση σας πέφτει πάνω στο σύμπαν και στην τύχη, στον τροχό της τύχης. Για να δω αυτός σκέφτεται για σένα, πώς θα γυρίσει πίσω με έναν τρόπο ή πώς θα μετακομίσετε να μείνετε μαζί. Εσύ για το μέλλον σας τι σκέφτεσαι? Ότι εγώ θέλω μια δικαίωση σε όλα αυτά, γιατί θέλω να δικαιωθώ, λέτε εσείς, πάση θυσία, γιατί έχω αδικηθεί πάρα πολύ. Πάνω στη σχέση σας τι βγαίνει, έχει σημασία. Για να δούμε τι βγαίνει πάνω στην σχέση σας. Πάνω στη σχέση σας βγαίνει το σπίτι σας. Οι προσδοκίες και των δυο σας, για να δούμε τις προσδοκίες. Χρειάζεται λίγη δουλίτσα ακόμα μεταξύ σας, γιατί η αλήθεια είναι ότι ναι, μεν έχετε δυναμώσει και οι δύο και ξέρετε, εσείς έχετε δυναμώσει και ξέρετε τι θέλετε, αλλά το άλλο άτομο χρειάζεται λίγη δουλειά. Όχι ότι δεν ορίμασε, όχι αυτό, αλλά είναι η ανασφάλεια αυτού του ανθρώπου. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος είναι αρκετά ανασφαλής και επειδή είναι αρκετά ανασφαλής είχε γίνει πολύ ναρκισσιστής. Οπότε τώρα αυτή η αλλαγή που γίνεται μέσα του και το ότι φτάνει σε ένα σημείο πλέον να οριμάσει, που δεν ξέρω σε ποια ηλικία βρίσκεται, η αλήθεια είναι αυτή, αλλά σε όποια ηλικία και να βρίσκεται, τώρα οριμάζει αυτός ο άνθρωπος. Μας μιλάει για μία σχέση με τη μητέρα του, από παιδική ηλικία λίγο περίεργη και οριμάζει για να έρθει σε εσένα, γνωρίζοντας τώρα πια σε ένα ταξίδι ζωής ή ταξίδι στην κυριολεξία τώρα που θέλει να έρθει να σε δει, γνωρίζοντας τώρα πια ακριβώς τι θέλει. Για να δούμε, θα έλεγα στη δικαιοσύνη, τι είναι αυτό που σας δικαιώνει και βγαίνει δικαίωση. Δηλαδή, κάποιος θα πληρώσει εδώ. Νάτι και η μαμά που έλεγα, άρα κάποια θέματα υπήρχαν εκεί.
Η δικαίωση λοιπόν είναι τα μηνύματα, οι επικοινωνίες, γιατί αυτός ο άνθρωπος μακριά σου αρρωσταίνει, δεν έχει καμία, πώς το λένε, τύχη χωρίς εσένα. Στο έχω αναφέρει πάρα πολλές φορές ότι εσύ ήσουν το φως. Για να δούμε τελική σας ενέργεια ποια είναι. Καλά, εντάξει. Τελική σας ενέργεια είναι η δέσμευση, ο γάμος. Κάτι που ξεκίνησε πρώτη κάρτα να μας λέει με τον Ιεροφάντη. Θυμάσαι που σου είπα κάτι για γάμο? Κράτα το τώρα αυτό. Εδώ άρα λοιπόν μπορεί να είχαμε ένα διαζύγιο ως εμπόδιο, να είχαμε ένα παιδί ως εμπόδιο, να είχαμε ένα τρίτο πρόσωπο ως εμπόδιο. Γενικά αυτά τα εμπόδια ήταν μέσα στο χώρο σας, στο δικό του και στο δικό σας. Δηλαδή τα άτομα τα γνωρίζετε κατά 90%. Είναι λίγο σπάνιο να μην δεν το γνωρίζετε εδώ τον εχθρό. Δεν το ξέρετε πλέον τον εχθρό ποιος είναι. Βγαίνουμε λοιπόν από ηρεμή, το μυαλό ξεκαθαρίζει. Γιατί αν το αφήναμε στον ίδιο ή στην ίδια δεν θα γινόταν. Ζητήσαμε το σύμπαν να επέμβει και το σύμπαν επεμβαίνει και μάλιστα με τον καλύτερο τρόπο. Γιατί πρέπει πλέον να θεραπευτείτε εσείς οι δύο, πρέπει ρε παιδί μου με έναν τρόπο να ηρεμήσετε, γιατί και αυτό το άτομο έχει ταλαιπωρηθεί παρόλες τις βλακίες που έκανε, γιατί οι βλακίες που έκανε ήταν λόγω ταλαιπωρίας, δηλαδή είχε και αυτό το άτομο ένα κακό κάρμα, να το πω έτσι. Μάλιστα. Οκ. Ωραία. Δουλειά λοιπόν, αυτό το ζευγάρι δουλεύει, δικαιώνεστε, αν τυχόν έχετε κάποια δικαστήρια για οποιοδήποτε λόγο, όχι μόνο στα ερωτικά, δικαιώνεστε. Εδώ κάποιος, αν είναι στην κυριολεξία φυλακή, ελευθερώνεται, θα βρει το δίκιο του με έναν τρόπο. Στα επαγγελματικά δείχνει πάρα πολλή δουλειά που μπορείτε να σκέφτεστε τώρα να εμπλακείτε σε κάτι που αφορά ρούχα, υφάσματα και τέτοια. Εγώ τι να σου πω τώρα, εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μια φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο, σε ευχαριστώ θερμά. Αν σου άρεσε κάνε ένα like, γράψε ένα σχόλιο, πάτησε ένα hype. Κάνε εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχεις κάνει, για αυτή την εγγραφή σε ευχαριστώ θερμά. Αν κάνεις όμως, πάτησε και το κουδουνάκι το κόκκινο στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις, για να ειδοποιήσει κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή στις 9 η ώρα το βράδυ, όταν ανεβαίνει ένα βίντεο. Από την άλλη, αν θέλεις να με ακολουθήσεις στο Instagram, τα Ρωμάνια κάτω Παύλα Destiny για κάρτα και σύμβουλη ημέρας, και άλλα βίντεο βέβαια γίνονται εκεί. Στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα περίπου 2ωρο live παρέα. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να τα δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Σε ευχαριστώ λοιπόν θερμά για την στήριξη και την αγάπη σου, την οποία προσπαθώ να ανταποδώσω όσο μπορώ καλύτερα. Μερικές φορές μπορεί να μην δεν σε πιάνει κανένα άνοιγμα, μερικές φορές μπορεί να σε πιάνουν όλα, δεν ξέρω σε ποια φάση βρίσκεσαι. Εγώ σε αυτή τη φάση, στη φάση που σε θέλω είναι της αυτοκράτηρας και του αυτοκράτορα, δηλαδή στη δύναμή σου, γιατί από εδώ και πέρα, καλός ή κακός πως έχουν τώρα τα πράγματα, σιγά σιγά, ειδικά από τον Απρίλιο και μετά θα αρχίσουν να στρώνουν, μιλάω τώρα για τα παγκόσμια ζητήματα, σιγά σιγά λοιπόν θα αρχίσουμε να παίρνουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Έμεινε αυτό που λέμε η ουρά, η σκληρή, είναι πολύ σκληρή, γιατί είμαστε κουρασμένοι, εξουθεωμένοι από μία 20ετία σχεδόν αδράνειας, φόβων κτλ. Όχι ότι θα σταματήσουν τώρα όλα αυτά έτσι ξαφνικά, αλλά θα προχωράμε εμείς. Θα προχωράμε με πιο δυναμισμό, με πιο διεκδίκηση για την προσωπική μας ζωή, για τα επαγγελματικά μας, για όλα. Κάτι που εύχομαι τέλος πάντων μέσα από την καρδιά μου, και όπως σου είπα σε ευχαριστώ θερμά για όλα. Να είσαι καλά.